την Παρασκευή κιόλας, και θέλω να το πω, είχα μία υπόθεση, ο άνθρωπος πήγε στο νοσοκομείο. Εφίστανται αυτή τη στιγμή, υπάρχει μία τεράστια κοινωνική πίεση. Υπάρχουν εξαιρετικά καταχρηστικές συμπεριφορές, υπάρχει ανεπάρκεια θεσμικής παρέμβασης, υπάρχει έλλειψη προστασίας του κόσμου. Προσπαθούν οι άνθρωποι να ρυθμίσουν. Πελάτες μου μπήκε στο νοσοκομείο με έμφραγμα, διότι ήταν τόσο μεγάλη πίεση που ασκούνταν. Ξέρετε, τους παίρνουν τηλέφωνο, τους λένε θα χάσεις το σπίτι σου, θα χάσεις την επιχείρησή σου. Εμείς είμαστε δικηγόροι, εμείς έχουμε την ψυχραιμία να μπορούμε να διαχειριστούμε το ότι αυτό που ακούμε δεν είναι ακριβές, είναι στο πλαίσιο της άσκησης πίεσης. Ναι. Ο κόσμος δεν μπορεί να το διαχειριστεί. Και όταν έχεις ένα σπίτι μόνο, έτσι, ασκείται πρόσθετη πίεση. Τώρα, σε αυτό που αναφερθήκατε, γιατί έχουμε κάποιες αλλαγές, περιμένουμε στον εξοδικαστικό, με στόχο την προστασία της πρώτης κατοικίας. Το βλέπετε, είναι σε σωστή κατεύθυνση? Θα σωθούν κάποια σπίτια όταν ο άλλος τουλάχιστον έχει ένα κεραμίδι, να μπει μέσα, να μείνει με την οικογένειά του? Να σας πω κάτι. Κινδυνεύουμε στο τέλος να γίνουμε λίγο γραφικοί και να τα βλέπουμε όλα αρνητικά. Το ότι μπορείς να διασώσεις την κύρια κατοικία σου υπό συγκεκριμένες προϋποθέσεις είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Πρώτον όμως, ποια είναι η αξία η οποία θα λαμβάνεται υπόψη για τον υπολογισμό της δόσης ή του κουρέματος που μπορεί να γίνει? Θα είναι τρέχουσα εμπορική? Και αν η τρέχουσα εμπορική είναι σημαντικά μεγάλη, όπως είναι λόγω των συνθηκών, πώς ακριβώς θα ρυθμιστεί? Δεύτερον, θα είναι βιώσιμη ρύθμιση? Τρίτον, η ακίνητη περιουσία η οποία θα ρευστοποιηθεί. Και πράγματι, πολλοί σου λένε να πωληθεί, τουλάχιστον να σώσω την κύρια κατοικία μου. Αυτά τα ακίνητα τα οποία θα βγουν στην αγορά. Πρώτον. Δεύτερον, θα υπάρχει τέτοιο ενδιαφέρον? Και τρίτον, θα υπάρξει όντως κούρεμα? Και να πω και κάτι άλλο. Έχουμε φτάσει πια, όπως σας ξαναείπα, και οι οφειλές έχουν φτάσει σε δυσθεώρητα ύψη. Άρα λοιπόν θα εκποιηθεί όλη η περιουσία ενός φυσικού προσώπου, το οποίο έχει επιβιώσει 15 χρόνια κρίσης και έχει φτάσει το 2026, και του λες εντάξει, μπορεί να έχει δεκαπλασιαστεί οφειλή σου, οι τόκοι που αυξίζανε τεράστιες, σου κάνουμε τη χάρη να διασώσεις την κύρια κατοικία σου, όλη η υπόλοιπη περιουσία σου θα ρευστοποιηθεί. Και πολλές φορές μιλάμε τώρα, εντάξει, προφανώς δεν μιλάμε για περιπτώσεις οι οποίες ο άλλος έχει πάρει ένα δάνειο, το έχει μπιστολιάσει, δεν έχει ασχοληθεί ποτέ να το πληρώσει και χάσει και το σπίτι. Okay. Μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι έχουν αποπληρώσει ένα μεγάλο μέρος του δάνειου. Μπορεί να έχουν αποπληρώσει το σύνολο όσο είχαν πάρει, και γιατί ξέρετε, παίρνεις 10, δίνεις 300 μετά, δεν δίνεις τα 10 ούτε 20. Και μιλάμε για τέτοιες περιπτώσεις. Ακριβώς. 80.000 πληστηριασμοί αναμένονται μέσα στο 26. Έχουν ήδη οριστεί το πρώτο τρίμηνο του 26 20.000 πληστηριασμοί. Έχουν ήδη, άρα αναμένεται οι πληστηριασμοί να είναι τριπλάσιοι. Έχουμε ακόμα Μάρτιο. Γιατί ακίνητα μιλάμε? Μιλάμε για κάθε μορφή ακίνητο. Μιλάμε και για κύρια κατοικία. Ακόμα δεν υπάρχει κάποιο πέπλο προστασίας. Και για κύρια κατοικία και για επαγγελματικά ακίνητα και για υπέγγεια περιουσία. Και εδώ μπαίνει και το ζήτημα πάλι των αγροτικών οφειλών, που οι άνθρωποι. Είναι ένα ζήτημα το οποίο θέλει ολόκληρη εκπομπή να αναδειχθεί, για το πώς χρεωθήκανε στην αγροτική τράπεζα, εγγραφήκανε προσημειώσεις χωρίς καν δικαστικές αποφάσεις για να μπορούν να διευκολύνονται τότε οι εκταμιεύσεις των δανείων. Και τώρα ξαφνικά αυτά τα δάνεια, τα οποία έχουν φτάσει σε απολύτως δυσθεώρητα ύψη, έχουν μεταβιβαστεί, δεν είχαν λάβει για πολλά χρόνια ενημέρωση. Έχω πελάτες οι οποίοι προσπαθούσαν οι ίδιοι να έρθουν σε επικοινωνία να τα ρυθμίσουν, και τώρα ξαφνικά τους χτυπάνε την πόρτα για πληστηριασμούς. Και για τα αγροτικά δάνεια πάλι υπάρχει πολύ μεγάλο ζήτημα. Ο αριθμός του κόκκινου δανείου στην καταρχά ξέρετε πόσο είναι? Τα στεγαστικά δάνεια. Κόκκινα. 24 δις ευρώ. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? 150.000 σπίτια. Παράλληλα, εμείς αυτό που καταγράφουμε στην χρηματαγορά είναι ότι πλέον από μια